ξεφύγει πολύ από το σκοπό του. Θα σταθώ από κορύφωμα του όλου προβλήματος, είναι το συμβούλιο που κάναμε στις 27 Ιούλη. Όταν μας έφερε ο Δήμαρχος ένα σχέδιο απόφασης αφορούσε τα απορρίμματα, ενώ στην τρίτη, τέταρτη αράδα έλεγε μετά από διαμονική συζήτηση, έγινε μια προσπάθεια από εσάς κυρία Πρόεδρε να μην δοθεί ο λόγος να προχωρήσουμε στη συζήτηση. Με αποτέλεσμα να εγώ ιδιαίτερα που επέμενα να γίνω έξω από να κλείσει ο λαιμός μου και άλλες φορές έχει γίνει αυτό και έχουμε για προσπάθειες, πιστεύουμε έχουμε για προσπάθειες να μας θυμώσετε. Εγώ είμαι εμπλεγμένος με το ψηφοδέλτιο που στήριξε το ΚΚΕ. Κάναμε και μια συνάντηση αντιπροσωπείας παραταξίματος με το Δήμα. Πιστεύουμε ότι δεν είναι αυτό. Βγάλαμε το συμπέρασμα ότι συμφώρησε. Και μάλιστα μαζί θα είναι προτάσεις πώς βλέπουμε να βελτιωθεί καλύτερα η λειτουργία του Δημοτικού Συμβούλου. Δεν ξέρω ο κανονισμός που έχουμε ψηφίσει, εμείς δεν τον ψηφίσαμε. Γιατί ζητάγαμε περισσότερα πράγματα. Άρα πρέπει να είναι το μήνυμα της λειτουργίας. Όχι να γίνεται προσπάθεια να μην έχουμε ή εκτός συντελήσεις διάταξης ή σε κάποια ζητήματα να μην έχουμε τη δυνατότητα να ολοκληρώσουμε τις θέσεις μας. Είμαστε πολιτικά πρόσωπα, όλοι εδώ μέσα. Δεν ερχόμαστε μόνο να λέμε ναι ή όχι στον κανονισμό. Ναι ή όχι στα θέματα που ψηφίζουμε. Έχουμε τη δυνατότητα και εκτός ημερήσιας διάταξης και για διάφορα ζητήματα και τοπικά και προβλήματα που αφορούν τον κόσμο και πολιτικά ζητήματα να καταθέσουμε το Δημοτικό Συμβούλιο που ο κόσμος που είναι κάτω θα μας κρίνει κάθε φορά. Αλλά δεν δεχόμαστε καμία αφήνωση του λόγου μας. Είπαμε το εξής και λέμε το εξής. Εάν θέλετε, έχουμε λένε σαν παράταξη, σαν βόμβα να παλέψουμε πολλά προβλήματα έξω στην κοινωνία. Την ανεργία, τη φτώχεια που αντιμετωπίζει ο κόσμος, τη ΔΕΗ που του κόβει το ρεύμα κλπ. Δεν θέλουμε να εγκλωβίζουμε κόσμο μέσα σε αυτή την τρέψα. Αλλά εάν χρειαστεί να το κάνουμε και αυτό. Θα το κάνουμε και αυτό και θα επιβάλλουμε αυτό που δικαιούμαστε. Και είπαμε θα κάνουμε και το συμβούλιο, αν χρειαστεί από ό,τι και πάμε, να μην γίνεται. Εάν γίνει προσπάθεια από το διαδίκτυο, να θυμωθούμε. Είμαστε και πριν, εγώ τουλάχιστον ήμουν και πριν με τη δίκηση που να είναι 4 χρόνια.